Για τη σχέση του μίλησε στο Γρηγόρη Αρναούτογλου ο Παναγιώτης Μπουγιούρης. Πήρες πολύ αγάπη από τις γυναίκες. Εντάξει, δεν έχω παράπονο. Είναι αλήθεια. Τώρα έχεις μια σχέση και διαβάζω εδώ ότι ανεβάσατε στο Instagram μια πολύ γλυκιά αφιέρωση. Θα διαβάσω στα αγγλικά. One amazing year with you. Thank you for everything. Love you everything. Δεν κατάλαβα τίποτα. Γελάσατε. Εντάξει, παιδιά, να σας πω κάτι. Αν δεν ξέρετε αμερικάνικα, αφήστε το. Θα το κάνω με spelling. One amazing year with you. Thank you for everything. Love you everything. Με συγγενείς. Λίγες φορές όμως εσύ ότι βγάζεις δημοσίες προς τα έξω αυτά τα πράγματα. Τι έπαθες, τι καψούρα έχεις φάει, Παναγιώτη? Πού είναι εκείνος ο Παναγιώτης που δεν έδινε δικαίωμα, που τον κυνηγούσαν οι παπαράτσι και έλεγε αφήστε με ήσυχο. Τα θυμάμαι όλα. Και θα εξακολουθήσω να είμαι έτσι. Πώς αφού τα βγάζεις όλα. Τι είναι, μια φωτογραφία είδες. Έφαγες καψούρα τρελή έτσι. Είδες κάτι άλλο. Μπαλαρίνα η κυρία, ε. Ναι. Πολύ όμορφη. Βλέπω να πηγαίνεις έτσι για κάτι καλό. Θα ήθελες να κάνεις ένα παιδάκι τώρα, ας πούμε, να πιστεύεις ότι ήρθε η ώρα. Κοίταξε, δεν μιλάω μόνο με συγκεκριμένη γυναίκα, προς τώρα για να το πάμε και στο σοβαρά. Μην το πάμε τώρα στο ερωτικό. Αλλά αν πιστεύεις ότι... Μην το ματιάσουμε κιόλας. Ναι, μην το ματιάσουμε κιόλας, βεβαίως, σε βλέπω πολύ καλά. Πιστεύεις ότι κάποια στιγμή έρχεται η ώρα να... Δεν είμαι σίγουρος. Δηλαδή, θέλω να πω, αν... Δεν θα είχα αντίρρηση να συμβεί κάτι τέτοιο στη ζωή μου, αλλά δεν το επιδιώκω κιόλας. Αδέρφια έχεις? Ναι, έχω μια αδερφή. Ναι. Έχει παιδάκια? Ναι, έχει δύο. Ανιψάκι, ε. Ναι. Πώς φαίνεται όταν πηγαίνεις εκεί και το ζεις αυτό, λες όχ, όχ, καλά είναι 10 λεπτά, κλαίνε, κάνουν, ράνουν, πάρτε. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι όντως, ειδικά με τη δουλειά που κάνουμε, δεν μπορείς να μοιραστείς πάντα.